Ο Elon Musk επανέρχεται στο προσκήνιο με ένα νέο ιδιαίτερα φιλόδοξο σχέδιο, αυτή τη φορά στον κρίσιμο τομέα της παραγωγής ημιαγωγών. Ο επικεφαλής της Tesla και της SpaceX ανακοίνωσε την πρόθεσή του να δημιουργήσει ένα νέο εργοστάσιο με την ονομασία TerraFab στο Austin του Τέξας, το οποίο θα λειτουργεί από κοινού από τις δύο εταιρείες. Η εγκατάσταση αυτή φιλοδοξεί να καλύψει ένα από τα μεγαλύτερα κενά της σύγχρονης τεχνολογικής βιομηχανίας, την επάρκεια προηγμένων chip για εφαρμογές τεχνητής νοημοσύνης, ρομποτικής και διαστημικών υποδομών. Το TerraFab προορίζεται να αποτελέσει μια υπερσύγχρονη μονάδα τελικής κατασκευής chip σε μεγάλη κλίμακα. Ο Elon Musk υποστηρίζει ότι το έργο αυτό είναι απαραίτητο προκειμένου να υποστηριχθούν οι αυξανόμενες ανάγκες των εταιριών του, αλλά και της ευρύτερης αγοράς. Ιδιαίτερη έμφαση δίνεται στη χρήση των chip σε data centers επόμενης γενιάς, καθώς και σε υποδομές που θα μπορούσαν να αναπτυχθούν ακόμη και στο διάστημα, ένα σενάριο που συνδέεται άμεσα με τα μακροπρόθεσμα σχέδια της SpaceX. Ο ίδιος φέρεται να υπογράμμισε με χαρακτηριστική σαφήνεια το δίλημμα. Είτε θα κατασκευαστεί το TerraFab, είτε η έλλειψη chip θα αποτελέσει τροχοπέδι για την ανάπτυξη των τεχνολογιών που οραματίζεται. Η ανακοίνωση έρχεται σε μια περίοδο κατά την οποία η παγκόσμια βιομηχανία ημιαγωγών δοκιμάζεται από τη ραγδαία αύξηση της ζήτησης. Η εκρηκτική ανάπτυξη της τεχνητής νοημοσύνης έχει δημιουργήσει πρωτοφανείς ανάγκες για υπολογιστική ισχύ, οδηγώντας σε ελλείψεις και έντονο ανταγωνισμό για την εξασφάλιση πόρων. Ο Musk, όπως και άλλα κορυφαία στελέχη του κλάδου, έχει εκφράσει ανησυχίες ότι η υφιστάμενη παραγωγική ικανότητα δεν επαρκεί για να καλύψει τη ζήτηση των επόμενων ετών. Σε αυτό το περιβάλλον, το TerraFab προβάλλεται ως μια πιθανή λύση μεγάλης κλίμακας. Σύμφωνα με τις δηλώσεις του Musk, η μονάδα θα μπορούσε θεωρητικά να υποστηρίξει έως και 200 γιγαβάτ υπολογιστικής ισχύως ετησίως στη γη, ενώ σε μελλοντικό στάδιο η δυναμικότητα θα μπορούσε να φτάσει ακόμη και το 1 τεραβάτ σε διαστημικές εφαρμογές. Παρά το φιλόδοξο όραμα, η υλοποίηση ενός τέτοιου έργου δεν είναι καθόλου απλή υπόθεση. Η κατασκευή ενός εργοστασίου παραγωγής ημιαγωγών συγκαταλέγεται στα πιο πολύπλοκα και δαπανηρά εγχειρήματα της σύγχρονης βιομηχανίας. Απαιτούνται επενδύσεις δισεκατομμυρίων δολαρίων, εξαιρετικά εξειδικευμένος εξοπλισμός και πολυετής σχεδιασμός και υλοποίηση. Επιπλέον, η αγορά κυριαρχείται ήδη από ισχυρούς παίκτες με δεκαετίες εμπειρίας, γεγονός που καθιστά ακόμη πιο δύσκολη την είσοδο νέων πρωτοβουλειών.